Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω free build, θα σας δείξω λίγο free build, το δικό μου το free build, πώς μπιλντάρω, ναι και πάμε. Αν θέλετε το map είναι το the beat, δεν είναι το the beat. Και ναι, πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτή είναι η νέα μου pickaxe. Πείτε μου αν σας αρέσει στα σχόλια. Και πάμε. Σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe. Bye!